υπόγειο εργοστάσιο γάλακτος. Μαμά, μπαμπά, ακούστε όλοι. Έχουν γίνει όλοι ζόμπι που αρμέγουν αγελάδες. Και αυτά είναι τα καλύτερα ζόμπι που υπάρχουν. Ο Τακ Τίματομ. Σωστά, είμαι ο Τακ Τίματομ, ιδιοκτήτης του Dismal Τίματομ και ιδρυτής του Τίματομ Acres. Έκανα το αδύνατο! Εκμεταλλεύτηκα ένα τεράστιο αριθμό από φθηνούς εργάτες που αρμέγουν και έκανα τους ανθρώπους χαρούμενους και καλοντημένους! Μήπως τα τέσσερα στομάχια μου με δείχνουν χοντροί! Ναι! Κάποιοι θα πούν ότι είναι λάθος να χρησιμοποιείς γενετικά τροποποιημένο γάλα για να ελέγξεις το μυαλό των ανθρώπων. Αλήθεια! Ναι! Αλλά περισσότερο γάλα σημαίνει περισσότερος έλεγχος μυαλών, που σημαίνει περισσότερα λεφτά! Περισσότερα λεφτά! Περισσότερα λεφτά! Επιπλέον τους αναγκάζω να μένουν στη νέα μου αλυσίδα από ελεγχόμενες κοινότητες! Ελεγχόμενες κοινότητες! Ελεγχόμενες κοινότητες! Είναι καλή δουλειά αυτή, παιδί μου! Και με την τελευταία παρτίδα έχω αρκετό γάλα για να τους κρατήσω όλους εδώ χαρούμενους για πάντα! Για πάντα! Και ο διαγωνισμός ρυψίματος! Τώρα, σαν καλό παιδί, πιες και εσύ το γάλα σου! Κάντο! Κάντο! Και τη γουάντα για να ξεμπλέξω. Μήπως θα έχω. Ποτέ δεν θα πιω το γάλα σου, Τακ Τίματομ. Τι μωρό, να πάρει. Μου ήρθαν δάκρυα στα μάτια. Στα δικά μου και τα δικά σου. Γιατί όλοι οι άλλοι είναι άμυαλα ζόμπι φυσικά. Ωραία τότε. Ετοιμάσου να αρμέξεις μέχρι να ξεχάσεις. Αυτό το χωράφι. Ο κύριος Τίματομ έχει δίκιο. Δεν θα έπρεπε να είμαστε σε χωράφι. Θα έπρεπε να είμαστε σπίτι. Εδώ έχει αγελάδες. Αλλά πού θα πάμε? Μα εμείς πουλήσαμε τα σπίτια μας για να μείνουμε στον Τίματομ Acres, νεράιδες. Όλοι χρειαζόμαστε σπίτια. Ποιος μπορεί να μας πουλήσει νέα σπίτια σε μια μέρα?